Και yes, παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, λοιπόν, να σε πάρουμε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι που λέγεται Wall Hop. Wall Hop, δεν ξέρω πώς λέγεται, θα το βγάλω κάπου εδώ. Και ναι, και αυτό το βίντεο μπορεί να είναι και λίγο μεγάλο, επειδή θα τερματίσουμε όλο αυτό το Wall Hop, αλλά θα το κάνουμε speedrun. Ναι, είναι λίγο μεγάλο. Θα κάνουμε speedrun, έτσι. Οπότε θα είναι και λίγο μεγάλο και γρήγορο, δεν ξέρω τι. Ναι. Και πρωτού ξεκινήσουμε, μην ξέχετε να κάνετε εγγραφή και like. Με εγγραφή και like και με υποστηρίζετε, comment άμα στο τέλος άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο και ας ξεκινήσουμε. Πώς πέθανα αυτό το ακούμπησα και θα κλέψω, θα αρχίσω από εδώ. Τώρα πρέπει να μπορούσα να κάνω αυτό. Τι? Πώς το έκανα αυτό? Κατά λάθος, δεν πειράζει, μετράει. Speedrun κάνουμε, δηλαδή. Speedrun κάνουμε. Τι από εδώ, ρε. Θα μου κάνει τρόλ. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι το speedrun, είναι ότι κάνεις ένα hobby πολύ γρήγορα και το τερματίζεις γρήγορα. Αλλά αυτό είναι πολύ μεγάλο hobby, οπότε θα μου πάρει πολύ ώρα να το τερματίσω. Αυτό είναι ένα κλίτσο σπίνα, μετράει και κάτω. Anyway, ναι, εδώ. Αφού, τι, ήταν βόλχο. Τόσο μικρό. Δεν το ήξερα. Κάτι μέχρι να πάμε εκεί. 2 ώρες αργότερα. Ωραία, φτάσαμε. Επιτέλους δηλαδή. Θα να τα σπάσω όλα εδώ μέσα. Φίλε, τώρα θα το κάνω γρήγορα. Θα σας χαλάσω το χρόνο. Επειδή έτσι μου κάνω, θα να σας χαλάσω το χρόνο. Χαχαχαχα. Μην το κάνετε 2 επί. Εντάξει. Good. Εδώ πέρα είναι ένα glitch που μπορείς να κάνεις αυτό. Θα κάνω πισόπλατα. 1, 2, 3. Ναι. Και αυτό είναι εύκολο. Και εδώ πέρα είναι ένα glitch. Έτσι απλά κάνεις. Εδώ βγάζεις το shift lock να κάνεις αυτό. Για να κάνεις. Ναι, απλά κάνω το κανονικά. Πήγαινε πίσω. Κάτι μέχρι να το πέσει. Μετά από 5 λεπτά απλά κάνω. Μου πήρε 1 λεπτό να το κάνω. Και έπεσα. Φίλε. Αυτό μου πήρε δευτερόλεπτο. Όχι, μη μου στέλνετε ρε φίλε. Και δεν έκανα κατά λάθος, εξέκα. Και εδώ είναι ένα glitch. Μπρε. Πολλά glitch έχει εδώ. Okay, εδώ πρέπει με την πρώτη.
Υπάρχει άλλο ένα glitch που κλείνει στο ίντερνετ και σε πατάει πολύ ψηλά, αλλά άμα κλείσει το ίντερνετ θα κλείσει το βίντεο. Οπότε ναι. Ωχ, το είναι δύσκολο. Εκεί. Κοιτάξτε πόσο καλός είμαι. Έτσι επειδή εσύ δεν είστε καλή. Με την enjoy κάποιος ή κάποια. Ναι. Εδώ. Ναι, το... τελικά θα βγει μικρό το βίντεο. Κάτι μέχρι να περάσω αυτό το βίντεο θα το... Δεν ξέρω ποιο είναι, ρε μπρο. Το μήπως... όχι ρε μπρο. Όχι, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Γιατί σε μένα, γιατί σε μένα, με ανέβα τόση την ώρα. Όντως τώρα. Please, I need this. My name is in the homeless. My dad, I don't know my dad.